Πάμε να συνεχίσουμε την ενημέρωσή σας και να συνδεθούμε αμέσως τώρα με τον κύριο Γιάννη Βεζιριανίδη, τον πρόεδρο της ΔΕ Προδόπης της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Βεζιριανίδη, να σας καλησπέρισουμε. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Πολλά και σημαντικά ζητήματα έχουμε να συζητήσουμε και να ξεκινήσουμε την συζήτησή μας αναφερόμενη στην επιδημιολογική κατάσταση την οποία επικρατεί στη χώρα μας αυτή τη στιγμή, καθώς και τις επιπτώσεις τις οποίες έχει επιφέρει στην οικονομία. Να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι με τα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, η χώρα μας είναι σε καλύτερη επιδημιολογική κατάσταση σε σχέση με γειτονικές χώρες. Δυστυχώς βλέπουμε ότι ο ιός, παρόλο τις αρχικές προβλέψεις ότι το καλοκαίρι θα φύγει, είναι εδώ και, και μας ταλαιπωρεί ακόμα και πολύ ακόμα θα μας ταλαιπωρήσει για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Εδώ τώρα στη χώρα μας έχουμε ανοίξει τον τουρισμό σιγά σιγά. Αν θέλετε την άποψή μου, δεν επιβεβαιώθηκαν οι αρχικές αισιόδοξες στατιστικές ότι θα μπορέσουμε να σώσουμε μεγάλο κομμάτι από τα έσοδα του τουρισμού. Διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν προβλήματα και στην περιοχή μας. Δεν χρειάζεται να το κρύψουμε αυτό, το βλέπουμε καθημερινά. Αλλά και γενικότερα στη χώρα μας. Τα έσοδα του τουρισμού θα είναι μειωμένα, θα είναι αισθητά μειωμένα. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε ένα δύσκολο χειμώνα. Οι επιπτώσεις θα φανούν από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και μετά. Αλλά θεωρώ ότι έχουμε μια κυβέρνηση που έχει αντιμετωπίσει όλες τις κρίσεις από την αρχή της χρονιάς, είτε οικονομικές είτε εθνικές, με στρατηγική και σχέδιο και με ψυχραιμία. Και αυτό θα πράξει και μέσα στη χρονιά. Θεωρώ πολύ σημαντικό ότι ακούμε τους ειδικούς, ακούμε τους επιδημιολόγους. Τα μέτρα που παίρνονται είναι καμιά φορά σκληρά, είναι αυτά που χρειάζονται για να αντιμετωπίσουμε αυτή την πανδημία. Αν θέλετε να μιλήσουμε τοπικά, σίγουρα το κλείσιμο των συνόδων της Νηφαίας επηρέασε σε μεγάλο βαθμό την τουριστική περίοδο και θα πρέπει να εστιάσουμε στο πώς θα τελειώσει η χρονιά. Υπάρχουν επιχειρήσεις που θα χρειαστούν στήριξη. Έχουμε ζητήματα μέσα στον νομό και θα πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Μιλώντας για την οικονομία και όλες τις επιπτώσεις, να αναφερθούμε στην τηλεδιάσκεψη την οποία διοργάνωσαν οι ΔΕΠ της Θράκης και η οποία πραγματοποιήθηκε την 5η 23 Ιουλίου με την παρουσία του Υπουργού Οικονομικών, κ. Χρήστου Σταϊκούρα. Ποια ήταν τα θέματα συζήτησης της τηλεδιάσκεψης αυτής? Να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι ήταν μία από τις δράσεις που έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία έτσι ώστε να είναι κοντά στην κοινωνία. Όλο αυτό το διάστημα έχουμε κάνει συνεχόμενες επαφές με κυβερνητικά στελέχη και με στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και είμαστε εδώ για να ακούσουμε την κοινωνία. Στην τηλεδιάσκεψη που πραγματοποιήθηκε την προηγούμενη εβδομάδα με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κ. Σταϊκούρα, συμμετείχαν εκτός από στελέχη των παραγωγικών φορέων της Νέας Δημοκρατίας, συμμετείχαν και επιχειρηματίες από την Λευκοσία, την Κομωτινή. Είναι πολύ σημαντικό να ακούμε και να είμαστε σε διαρκή επαφή με την επιχειρηματικότητα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι μόλις είχαμε βγει από μια δεκαετής κρίση, οι επιχειρηματίες το έζησαν μέσα από την καθημερινότητά τους σε έντονο βαθμό και σίγουρα έχουν προτάσεις. Εστιάσαμε σε όλα τα θέματα και τα προβλήματα που είναι ήδη γνωστά σε όλους, στη διασυνολικότητα, στο γεγονός ότι έχουμε δίπλα μας χώρες με χαμηλούς χωρικούς συντελεστές, στο γεγονός ότι η τουριστική κίνηση φέτος ήταν ιδιαίτερα πεσμένη στην περιοχή μας, στις επιπτώσεις από το lockdown. Επίσης όμως αναφέρθηκε ιδιαίτερα το γεγονός ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας επίλυσε ένα χρόνιο πρόβλημα και αναφέρομαι στο 12% στην επιδότηση του εργοδοτικού κόστους. Από εκεί και πέρα ο Υπουργός δεσμεύτηκε ότι το Σεπτέμβριο
θα επισκεφτεί την περιοχή, έτσι ώστε να ακούσει τους φορείς, να ακούσει τους φορείς της οικονομίας, να ακούσει τα προβλήματά τους και τις προτάσεις τους. Ιδιαίτερα σημαντικό ήταν το γεγονός ότι, σύμφωνα με τα στοιχεία του Υπουργείου, η επιστρεπτέα προκαταβολή, με το πρόγραμμα της επιστρεπτέας προκαταβολής στην περιοχή της Θράκης, ενισχύθηκαν με 30 εκατομμύρια, σχεδόν 30 εκατομμύρια οι επιχειρήσεις. Όπως επίσης και το γεγονός ότι θα γίνει και θα πραγματοποιηθεί και τρίτος κύκλος επιστρεπτέας προκαταβολής τον Σεπτέμβριο. Επίσης συζητήθηκε οι μικροπιστώσεις. Είναι ένα ζήτημα που το θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για τις μικρές και μικρές επιχειρήσεις που δεν έχουν τη δυνατότητα και την πρόσβαση στα τραπεζικά προϊόντα. Ο Υπουργός δεσμεύτηκε ότι εντός της χρονιάς και μάλιστα το Σεπτέμβριο θα ξεκινήσει η διαδικασία των μικροπιστώσεων μέχρι 20-25.000. Είναι ένα ζήτημα πολύ σημαντικό που θα βοηθήσει τις επιχειρήσεις να ανταπεξέλθουν σε αυτό το βαρύ οικονομικό κλίμα που υπάρχει στη χώρα μας και στην περιοχή μας. Μάλιστα, να μείνουμε λίγο ακόμη στο θέμα αυτό και να σχολιάσουμε τα χρηματοδοτικά εργαλεία στήριξης της επιχειρηματικότητας και συγκεκριμένα και της Θράκης, τα οποία στα οποία αναφέρθηκε ο Υπουργός στην τηλεδιάσκεψη αυτή. Εκτός από την, όπως ανέφερα, την επιστρεπτέα προκαταβολή, υπάρχει το Ταμείο Εγκυοδοσίας και το ΤΕΠΗΧ. Δανειοδότηση επιχειρήσεων. Επειδή δεν μου αρέσει να κρύβομαι πίσω από νούμερα και πρέπει να αναγνωρίζουμε τα προβλήματα έτσι ώστε να δίνουμε και λύσεις. Η αλήθεια είναι ότι το ΤΕΠΗΧ δεν δούλεψε όπως περιμέναμε, όπως περίμενε η κυβέρνηση. Η πλειοψηφία των επιχειρήσεων έμειναν έξω από την δανειοδότηση. Και είναι κάτι το οποίο το συζητάνε, το έχουμε αναφέρει, το έχουμε επισημάνει και θεωρώ ότι θα δοθεί θα δοθεί μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Επίσης ήταν το γεγονός ότι στους επιχειρηματίες που είχαν τη δυνατότητα να πληρώσουν πρόθεσμα το ΦΠΑ, τους δόθηκε η δυνατότητα να γίνει συμψηφισμός το 25% με μελλοντικές εισφορές. Θεωρώ ότι η κυβέρνηση έκανε στα μέτρα του δυνατού, βοήθησε και βοήθησε αρκετά τις επιχειρήσεις. Σίγουρα δεν είναι αρκετό. Σίγουρα θα πρέπει να γίνουν και άλλα πράγματα, αλλά στο πίσω μέρος του μυαλού μας να έχουμε ότι οι ειδικοί φοβούνται ότι μπορεί να υπάρχει και ένα δεύτερο κύμα τον Σεπτέμβριο του Οκτώβριο. Τα οικονομικά μας είναι περιορισμένα, τα οικονομικά της χώρας είναι δεδομένα και μέσα σε αυτά τα πλαίσια προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα. Το δεύτερο κύμα κρουσμάτων το οποίο αναφερθήκατε, αναμένεται να επιφέρει και ένα νέο lockdown? Θεωρώ πως όχι. Θεωρώ ότι τα ζητήματα αυτά θα επιλύονται τοπικά, δηλαδή σε αναπεριοχή, αναοικισμό, αναπόλη. Να μην κρυβόμαστε, δεν αντέχουμε η οικονομία μας δεν αντέχει ένα δεύτερο lockdown. Είναι πολύ σημαντικό ότι ο κόσμος ακούει τις προτάσεις, ο κόσμος δέχεται τα μέτρα και είναι αναφισβήτητο το γεγονός ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έβαλε σαν προτεραιότητα την υγεία και όχι την οικονομία. Βέβαια αυτό κάποιες φορές είναι αλληλένδετα, αλλά πιστεύω ότι και με τη συμφωνία που υπήρξε στην Ευρώπη με το Ταμείο Ανάκαμψης θα υπάρχουν όλες εκείνες οι προϋποθέσεις έτσι ώστε να ξεπεράσουμε την οικονομική κρίση της πανδημίας σύντομα και εύκολα. Το βασικό είναι να τελειώσουμε. Το βασικό είναι να ανταπεξέλθουμε την πανδημία, να ανταπεξέλθουμε το υγειονομικό κομμάτι. Μάλιστα. Κύριε Βεζιριανίδη, να αλλάξουμε θέμα και να συζητήσουμε για την πρώτη συνεδρίαση της Διακομματικής Κοινοβουλευτικής Επιτροπής για την Ανάπτυξη της Θράκης, η οποία πραγματοποιήθηκε πριν από λίγες ημέρες. Τι συζητήθηκε επί της ουσίας και πότε θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε τις πρώτες ενέργειες της Επιτροπής αυτής?
Η πρώτη συνεδρίαση είχε καθαρά οργανωτικό χαρακτήρα. Έγινε ομόφωνα η εκλογή της Προέδρου της Διακομματικής Επιτροπής της κυρίας Δώρας Παπογιάννη και από εκεί και πέρα συζητήθηκε το πώς θα λειτουργήσει η Επιτροπή. Με ομόφωνη απόφαση δημιουργήθηκαν δύο ομάδες εργασίας. Η μία θα ασχοληθεί με τα με την οικονομία και τα αναπτυξιακά μέτρα και η δεύτερη με τα θεσμικά ζητήματα της Θράκης. Είναι σημαντικό το γεγονός ότι ζητήθηκε και βοήθεια από το Υπουργείο Ψηφιακής και Ψηφιακής Διακυβέρνησης έτσι ώστε να δημιουργηθεί η πλατφόρμα για την διαβούλευση συμμετέχοντας, δίνοντας τη δυνατότητα να συμμετέχουν όσο δυνατόν περισσότεροι πολίτες. Οι εργασίες θα ξεκινήσουν από το Σεπτέμβριο, είναι οι διακοπές του Αυγούστου, θα ξεκινήσουν από το Σεπτέμβριο. Θα επισκεφτούν τα μέλη της Επιτροπής, θα επισκεφτούν τη Θράκη, θα επισκεφτούν κατατόπους της πόλης, θα ακούσουν όλους τους φορείς και θεωρώ ότι είναι ένα στοίχημα για όλους μας, είναι ένα στοίχημα για τη Θράκη. Έχουμε μια μοναδική ευκαιρία να καταλήξουμε σε ένα σχέδιο μέσα από το οποίο θα δημιουργήσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις έτσι ώστε η Θράκη να μην είναι, η Θράκη και η περιφέρειά μας να μην είναι μία από τις τελευταίες περιφέρειες της Ευρώπης. Και αυτό θα γίνει μέσα από διάλογο και μέσα από μία συνεννόηση με όλα τα κόμματα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Πρωθυπουργό για το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που δείχνει για την περιοχή μας. Μάλιστα. Κύριε Βεζιριανίδη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.